Ο Έλληνας διάβαζε στο βιβλίο και είδε ότι έπληξε τη θεία του ένα μαγικό χέρι. Αλλά όμως μετά το μαγικό χέρι ήταν αληθινό, αλλά όμως πήγε και τον έπληξε. Χριστένη, δεν το έλεγε ένα μαγικό χέρι που τον έπληξε η θεία του Έλληνα. Ναι, ψέματα μας λες τώρα, ρε. Άντε, εγώ φεύγω να πάω να αγοράσω κάνα παγωτό. Πλάκα, πιστεύεις, είστε μαλακίες. Συνέχισε να διαβάζεις αλλά από μέσα σου.